Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι και πάμε να ξεκινήσουμε. Και για να κάνω part 3 πρέπει να φτάσουμε 100 like. Αυτό δεν είναι μια διαφήμιση. Αλλά πριν έπαιζα ένα παιχνίδι, γι' αυτό είχα παίξει παιχνίδι, γι' αυτό έχει. Ok, τώρα πάμε κανονικά να ξεκινήσουμε. Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Οκ, πάμε. Ναι, αλλά από εδώ πώς θα το βάλω τον γκολ. Κάνω μαγικές κινήσεις. Τι είναι μάγος. Θα του δώσω μια τώρα. Δεν έβρε καν ο άστος. Έχουμε βάλει μια έστω. Μόλις παιδιά, πώς βγήκε μέσα. Κερδίσαμε. Και τα λέει. Έλα.